Ήταν 10 λεπτά πρωτού κλείσω το μαγαζί. Ήμουν άνετη γιατί να σε λίγο θα έκρινα και θα γύριζα σπίτι. Και κλείδωνα τα ψυγεία των παγωτών. Και ήμουν στον χώρο που είναι έξω από το μαγαζί και μέσα από το περίπτερο και μέσα από το πεζοδρόμιο. Έχουμε έναν χώρο έτσι που δεν έχει ορατότητα από το δρόμο. Και θεωρώ ότι με παρακολουθούσαν για να το κάνουν έτσι. Ξέρανε ότι είμαι σε χώρο που δεν θα με βλέπει κανείς, δεν θα με ακούσει και κανείς. Δεν είχε και κίνηση καθόλου το τελευταίο μισάωρο. Οπότε ήμουν το τέλειο θύμα, νομίζω. Ενώ ήμουν σκυμμένη και κλείδωνα, βλέπω από τον απέναντι δρόμο να περνάει κάποιο παιδί ντυμένο στα μαύρα και άρχισα να φωνάζω γίνεται ληστεία, γίνεται ληστεία. Και σηκώνομαι και αναρωτιέμαι πού γίνεται ληστεία, τι λέει, γιατί ήταν η καθαρά Δευτέρα και λέω ξεχασμένα καρναβάλια, εκεί πήγε το μυαλό μου, δεν μπορούσα να φανταστώ. Και τον βλέπω πλησιάζει, μπαίνει μέσα και μου λέει ληστεία κοπελιά, τώρα τα λεφτά. Λέω δεν μπορεί να μου συμβαίνει αυτό. Λέω τι λες. Μου λέει πες τώρα μέσα. Και ενώ σκέφτομαι ότι εντάξει ένα παιδί είναι μικρό, θα το συζητήσουμε και κάτι καλό θα γίνει, τότε βλέπω το δεύτερο παιδί που έρχεται από έξω, το οποίο με έσπρωξαν για να με βάλουν μέσα στο μαγαζί. Κρατούσαν φυσικά μαχαίρι, γιατί αν δεν κρατούσαν θα ήταν αλλιώς τα πράγματα. Μου είπανε τώρα όλα τα χρήματα. Μπήκαμε μέσα. Μπήκανε μέσα από το κισέ, από το χώρο που έχουμε το ταμείο. Ο ένας προηγούνταν, εγώ ήμουν στη μέση. Με έβαλαν να καθίσω κάτω να μην τους κοιτάω. Και άρχισαν και αδειάζανε ό,τι βρίσκανε. Καπνούς, τσιγάρα, πήρανε τα χρήματα το ταμείο. Με ρώτησαν αν έχω κι άλλα αλλού. Τους είπα ότι δεν έχω αλλού κάπου χρήματα, μόνο εκεί. Και ενώ έλεγα ότι δεν θα καταλήξει καλά όλο αυτό, γιατί ήταν έτσι πολύ σπασμωδικές οι κινήσεις τους και πολύ νευρικές και περίεργες, το παιδί που ήταν δίπλα μου μου είπε 2-3 φορές ότι μη στεναχωριέσαι, δεν θα σε πειράξουμε. Εμείς μόνο τα χρήματα θέλουμε, χαλάρωσε. Του λέω εντάξει παιδιά, αλλά τώρα και αυτό που κάνετε ξέρω εγώ. Μου λέει άστο, λέει τα λεφτά θέλουμε, θα τα πάρουμε και θα φύγουμε. Και όντως τα πήρανε και σηκωθήκανε, φύγανε. Βέβαια το ευτράπελο της περίπτωσης ήταν ότι όση ώρα έκανα να συνέλθω μέχρι να σηκωθώ και να σκεφτώ πού να πάρω πρώτα, τον ιδιοκτήτη ή να πάρω την αστυνομία, τους ακούω απ' έξω που να λένε ξέχασες το μαχαίρι και μπήκανε μέσα να πάρουν το μαχαίρι και να φύγουν.